Ως εκείνα τα αισιόδοξα μηνύματα τα οποία έρχονται με την εξωσωματική. Και θα καλημερίσω ευθύς αμέσως για να σας μιλήσουμε για αυτό το θέμα, ένα θέμα που αφορά τα ζευγάρια, είναι μια ευκαιρία για τα ζευγάρια να αποκτήσουν το δικό τους μωρό. Θα καλημερίσω λοιπόν τον κύριο Ευρυπίδη Μαντούδη, είναι επικεφαλής γυναικολόγος αναπαραγωγής, ιδρυτής και επιστημονικά υπεύθυνος της μονάδας υποβοηθούμενης αναπαραγωγής γέννημα IVF. Κύριε Μαντούδη, καλημέρα σας από τον 984, πώς είστε? Καλημέρα κυρία Δουλειράκη, καλημέρα Αγγέλα. Είμαι πολύ καλά και ευχαριστώ για τη δημητική πρόσκληση. Έχω περάσει υπέροχα στο νησί σας και σαν διακοπές, έχω πολλούς φίλους και χαίρομαι ιδιαίτερα όταν έρχονται ζευγάρια από το όμορφο νησί σας εδώ και νιώθω και την υποχρέωση να ανταποδώσω όλο ό,τι την καλοσύνη, τη φιλοξενία και ό,τι βρήκα εγώ στην Κρήτη. Ναι. Χαίρομαι για όλα αυτά που ακούω. Υπέροχα όταν έχω ασθενείς από κάτω. Χαίρομαι για όλα αυτά τα οποία ακούω και δεν θα περίμενα και κάτι διαφορετικό. Δηλαδή να μην περνούσατε καλά, κύριε Μαντούδη, στην Κρήτη και να μην κάνατε και καλές παρέες και φίλους και όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Ξεκίνησα και με ακούσατε λέγοντας ότι υπάρχουν αισιόδοξα μηνύματα σχετικά με την εξωσωματική και αυτά τα αισιόδοξα μηνύματα δεν έχουν να κάνουν μόνο με μια νέα μανούλα, με ένα νέο πατέρα, έχουν να κάνουν με το ίδιο το ζευγάρι. Είναι όντως έτσι όπως το είπα βάσει των όσων μέχρι στιγμής έχω μάθει? Ναι. Ναι, αισιοδοξία υπάρχει παλιά υπήρχε αυτό το αδιέξοδο, δεν μπορούσε κανένας να βοηθήσει τα ζευγάρια που είχαν αυτό το πρόβλημα. Όπως είπατε, είναι και αντρικό, είναι και γυναικείο το θέμα. Τώρα υπάρχουν λύσεις, πραγματικά με τις νέες μεθόδους τα φάρμακα είναι πολύ λιγότερα. Οι θεραπείες είναι πολύ πιο αποτελεσματικές, άμα γίνουν σωστά. Και ναι, υπάρχει μια λύση σε ένα πρόβλημα που είναι πολύ σημαντικό για όποιον το βιώνει. Μπορεί κάποιος που έχει παιδιά που τα έχει κάνει εύκολα ή δεν νιώθει αυτή την ανάγκη να μην καταλαβαίνει την αξία όλων όσων κάνουμε, αλλά πραγματικά είναι πολύ δύσκολη στιγμή για ένα ζευγάρι που αντιμετωπίζει το πρόβλημα υπογονιμότητας. Εκεί θέλει λοιπόν αισιοδοξία, θέλει να κάνεις καλή έρευνα, να βρεις ανθρώπους που μπορούν να σε βοηθήσουν, να σε βάλουν στο σωστό δρόμο και να εκμεταλλευτείς όλη την τεχνολογία που υπάρχει για να βοηθηθείς. Να ρωτήσω για τα ποσοστά επιτυχίας, είναι υψηλότερα από ό,τι το παρελθόν, δηλαδή με όλη αυτή την εξέλιξη με την υπάρχει σύγκριση, ναι. Δεν υπάρχει δεν σύγκριση υπάρχει. Καμία, ως ναι. Φαίνεται. Όταν ξεκίνησα εγώ το 1993 στο Λονδίνο, σε κορυφαία μονάδα, τα ποσοστά ήταν τη τάξη του 20%-25% σε νέα ζευγάρια. Τώρα σε νέα ζευγάρια μπορούμε να αγγίξουμε το 60-70% σε νέα ζευγάρια. Η θεραπεία που έχει να κάνει... Να μεταφέρουμε είναι πόσο σημαντική είναι η ηλικία στον παράγοντα γονιμότητα. Δηλαδή οι γόνιμες κοπέλες, γόνιμα ζευγάρια στα 22, στα 23, στα 25 γίνονται υπογόνιμα για κανέναν λόγο ηλικίας. Μετά τα 35 αρχίζει η μεγάλη πτώση. Για μερικούς βέβαια ανθρώπους αρχίζει και νωρίτερα. Αυτό ισχύει και για τους άντρες και για τις γυναίκες κυρίως όμως. Επομένως, ένα σημαντικό μήνυμα είναι να μην καθυστερούν τα ζευγάρια να ξεκινάνε προσπάθειες να κάνουν, γιατί όσο περισσότερο καθυστερούν τόσο πιο πολύ θα χρειαστούν βοήθεια. Δηλαδή ένα ζευγάρι στα 25 δεν θα έρθει εύκολα, δεν θα χρειαστεί βοήθεια. Ένα στα 20 θα χρειαστεί. Ένα ζευγάρι στα 35 μπορεί τα ένα στα 4 να έχει πρόβλημα. Δεν μιλάμε για τις ηλικίες που δυστυχώς έχουμε πάρα πολύ κόσμο τώρα, 40, που σχεδόν οι μισές και πάνω κοπέλες θα έχουν πρόβλημα.
Επομένως ηλικία είναι, αυτή είναι η μεγαλύτερη παράγοντες υπογονιμότητας, ο μεγαλύτερος μάλλον παράγοντες υπογονιμότητας. Το κρατάω ως παρατήρηση αυτό το οποίο λέτε, έτσι προσφέροντας τη βοήθειά μας και πληροφορίες σε όλα τα νέα ζευγάρια αυτή την ώρα και μέσα από τη συχνότητα του 984. Πρωτόκολλα λοιπόν θεραπείας, εξελιγμένη τεχνολογία στο εμβριολογικό εργαστήριο, μια διαδικασία εξωσωματικής που μέσα από όλα αυτά είναι και πιο πολύ, αν μου επιτρέπετε, αδόκιμος ίσως ο όρος, αλλά δεν το ξέρω καλά, είναι πιο απλοποιημένη σε σχέση με το παρελθόν, κύριε Μαντούδη? Ναι, και σε αυτό δίκιο έχετε. Είναι, εκτός από τα καλύτερα ποσοστά, έχουμε και πολύ πιο απλές διαδικασίες τώρα. Υπάρχουν φάρμακα που μπορεί να τα πάρει κανείς με χαμηλότερη δόση. Πάντα υπάρχουν φάρμακα τα οποία κρατάνε περισσότερες μέρες και οπότε έχεις λιγότερες ενέσεις σαν κοπέλα που το κάνεις. Ναι, και γίνεται ειδικά σε κορίτσια που έρχονται από το εξωτερικό και από το εσωτερικό, από Κρήτη. Κάνουμε online ραντεβού, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο. Δεν χρειάζεται να ανέβει πάνω η κοπέλα να ξοδευτεί, μπορεί να γίνει ένα online ραντεβού μέσω Skype, Zoom, να οργανωθούν όλα από μένα και τους συνεργάτες μου και να απλά να δοθεί το πλάνο σαν να έχει έρθει εδώ. Απλά το εκείνο που χρειάζεται είναι ένας υπέρηχος και με εξετάσεις αίματος που εμείς λέμε ποιες είναι οι εξετάσεις που χρειαζόμαστε. Είναι τη συζήτηση μέσω Zoom σαν να είναι εδώ πέρα μπροστά μας. Και το μοναδικό που χρειάζεται, η παρακολούθηση όλη γίνεται στην Κρήτη, και το μοναδικό που χρειάζεται είναι τη μέρα της οληψίας να ανέβουν πάνω και στην εμβριομεταφορά που γίνεται περίπου 3 μέρες αργότερα, 3 με 5. Και ξέρετε, δημοσιογράφοι. Ναι, είναι πολύ, πολύ πιο εύκολο. Έτσι έρχονται ζευγάρια από Σικάγο, από πολύ μακρινά μέρη, πόσο μάλλον από την Ελλάδα. Μεγάλη ευκολία. Το γεγονός ότι ακριβώς, γιατί ετοιμαζόμουν να σας ρωτήσω αλλά με προλάβατε με τον λόγο σας, ότι και ζευγάρια που μένουν μακριά, ότι μπορούν να κάνουν το πρώτο ραντεβού με εσάς, με το γέννημα IVF, έτσι και με άλλους τρόπους, νομίζω ότι βοηθάει λίγο περισσότερο, διότι ξέρετε και η ψυχολογία της περισσότερες φορές, εκτός από το θέμα της ηλικίας, νομίζω ότι παίζει καθοριστικό παράγοντα, κύριε Μαντούδη. Σίγουρα, άμα δεν έχεις καλή ψυχολογία, όλα είναι δύσκολο, είναι ένα μαρτύριο. Αν η κοπέλα, ο γιατρός και το team του μπορεί και κερδίσει την εμπιστοσύνη των ασθενών, τους νιώσουν την ασφάλεια, νιώθουν εμπιστοσύνη ότι είναι σε ένα καλό κέντρο, σε καλή ομάδα, και νιώθουν και την άνεση να μιλάνε ανοιχτά και να λένε στο γιατρό και στους συνεργάτες του ό,τι ακριβώς τους απασχολεί, ό,τι καλό τους αγχώνει, η θεραπεία γίνεται απείρως ευκολότερη και η ψυχολογία, αντί να είναι εναντίον, γίνεται θετική. Εδώ εμείς προσωπικά ποντάρουμε πάρα πολύ σε αυτό, έχουμε πολύ προσωπικό, γιατί είναι και μια εποχή που δεν θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά μας με όσο λιγότερους ανθρώπους, όσο λιγότερο κόστος. Θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά μας με όσο περισσότερο επαγγελματισμό, ώστε να, εκτός από τα καλά αποτελέσματα, να έχουμε και καλή επικοινωνία και καλή παροχή υπηρεσιών. Άρα μιλάτε για μια συνεχή υποστήριξη του ζευγαριού σε όλη αυτή τη διαδικασία και μέχρι να φτάσει στην ώρα που θα αποκτήσει και το μωρό του, το ζευγάρι. Ακριβώς. Και επειδή πολλές φορές η υποστήριξη αυτή δεν είναι μόνο από τον γιατρό, ο γιατρός θα πει τα ιατρικά, θέλει ανθρώπους, η κάθε κοπέλα, το κάθε ζευγάρι, να τους υποστηρίζει για πολύ απλά πράγματα. Δηλαδή τι εννοείτε? Ένα σύμβουλο. Οτιδήποτε. Μπορεί να αγχωθεί μια κοπέλα γιατί δεν βρίσκει την πολυβιταμίνη που της έδωσε ο γιατρός. Αυτό είναι απλό, αλλά ακούγεται χαζό. Αλλά στην ουσία, όταν σου συμβαίνει εκείνη την ώρα και νιώθεις ότι δεν το έχεις πάρει, μπορεί να αγχωθείς. Πρέπει να υπάρχει ένα support, ένα υποστήριξη, ένα team για να υποστηρίζει, για να βρίσκει λύσεις σε όλα αυτά τα προβληματάκια. Η ένεση
δεν μπήκε mm-hmm. καλά, δεν έχω την πένα, δεν έχω το χίλια δύο προβληματάκια mm-hmm. μπορούν να δημιουργηθούν. Mm-hmm. Εκεί πρέπει να έχεις τον άνθρωπό σου, να επικοινωνήσεις και στο δευτερόλεπτο να σου δώσει λύση. Αλλά ξέρετε, βάσει των όσων ακούω και έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, μέσα από αυτή την καλή ψυχολογία ή την πίστη ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, νομίζω κύριε Μαντούδη ότι πρέπει λίγο πολύ να ξεπεράσουμε και κάποια άλλα ταμπού που έχουν να κάνουν με την απόκτηση ως ζευγάρια, νέα ζευγάρια ενός παιδιού, με τη βοήθεια της εξωσωματικής, και το ξέρετε και εσείς και το διαπιστώνετε και εσείς και το λέτε και εσείς, ότι λίγο πολύ θα πρέπει αυτό να το δούμε διαφορετικά, διότι είναι ένας τρόπος να αποκτήσεις το παιδάκι σου και να μπορέσεις να συνεχίσεις έτσι όπως το θέλεις στη ζωή σου. Ακριβώς. Νιώθω ότι μετά χρόνια, γιατί είμαι σε αυτό το τομέα 20 χρόνια τώρα, αυτό αλλάζει, δεν νιώθει πολλοί κόσμος αυτό το στίγμα που ίσως ένιωθε παλαιότερα. Ο κόσμος καταλαβαίνει ότι είναι υπογονιμότητα, δεν φταίει κανένας, ούτε είναι ελάττωμα γενετικό. Τις περισσότερες φορές, όπως σας είπα πλέον, είναι η καθυστέρηση που κάνουμε τα παιδιά μας το πρόβλημα. Mm-hmm. Τα ζευγάρια αυτά θα ήταν γόνιμα 95% στα 20, στα 25 που η φύση μας φτιάχνει να παραχθούμε. Επομένως, νομίζω καταλαβαίνει ο κόσμος ότι είναι κοινωνικό και η καθυστέρηση που είναι το πρόβλημα και όχι κάτι στο ζευγάρι. Τα ζευγάρια τώρα τις περισσότερες φορές είναι ανοιχτά, μιλάνε, τα προτείνουμε να μιλήσουν, γιατί όταν μιλάνε με άλλα ζευγάρια, το άγχος τους μικραίνει. Καταλαβαίνω ότι πάρα πολλοί κόσμος έχει το ίδιο πρόβλημα. Οπότε τους βοηθάει πάρα πολύ αυτό, να νιώσουν ότι δεν είναι μόνοι. Είναι χιλιάδες απ' έξω που έχουν παρόμοια προβλήματα και αντιμετώπισαν στο παρελθόν. Mm-hmm. Και νομίζω λοιπόν το στίγμα, και φαίνεται αυτό και από τα social media, ο κόσμος ανεβάζει ιστορίες, λέει την εμπειρία του. Δεν φοβάται να μιλήσει πλέον όπως παλιά. Mm-hmm. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο ως προς αυτό. Να ρωτήσω κάτι που μπορεί να θεωρηθεί προσωπικό, αλλά εγώ θα το ρωτήσω. Όταν έρχεται εκείνη η ώρα, μέσα από αυτή τη διαδικασία να έρχεται ένα μωρό σε ένα ζευγάρι, αναρωτιέμαι το δικό σας το συναίσθημα ποιο είναι. Όταν έχετε παρακολουθήσει από την αρχή, έχετε βιώσει από την αρχή την αγωνία των νέων ανθρώπων, των νέων ζευγαριών για να αποκτήσουν ένα παιδάκι, εσείς πώς το βιώνετε ως γιατρός τους? Με μια λέξη, υπέροχα. Είναι υπέροχη στιγμή. Είναι ο λόγος που συνεχίζω και κάνω και με ευτική δουλειά ακόμα. Γιατί πραγματικά η ολοκλήρωση όλης της προσπάθειας να κάνεις τη μεταφορά ενός ωραίου εμβρίου και μετά από 9 μήνες να δεις το έργο σου να είναι ζωντανό, και είναι υπέροχο συνέστημα. Νομίζω είμαι τυχερός, αυτό λέω και στα παιδιά μου. Η δουλειά μας είναι δύσκολη, γιατί δυστυχώς δεν έχουμε μόνο αυτό. Έχουμε κοπέλες που μπορεί να αποβάλουν, που να περνάνε μεγάλους αγώνες με εξομήτρια, με επιπλοκές, Έχουμε πολλά στη δουλειά μας που θέλει γερά νεύρα αυτή η δουλειά. Αλλά εκείνη η στιγμή που γεννιέται το μωράκι και φτάνουμε στο τέλος είναι πραγματικά υπέροχη. Κρατάω λοιπόν αυτή την αισιοδοξία και αυτά τα αισιόδοξα μηνύματα που δίνεται στα νέα ζευγάρια, και όσο πιο γρήγορα το αποφασίσουν όπως το λέτε, τόσο το καλύτερο για τους ίδιους, γιατί ναι, αλλιώς αντιμετωπίζετε στις νέες ηλικίες, αλλιώς αντιμετωπίζετε όταν θα περάσεις τα 35 σου. Για να μπορέσω έτσι να σας αποχαιρετήσω, κύριε Μαντούδη, ναι, να πω για άλλη μια φορά ότι είσαστε επικεφαλής για τον κόσμο που σας ακούει, γυναικολόγος αναπαραγωγής, ιδρυτής και επιστημονικά υπεύθυνος της μονάδας υποβοηθούμενης αναπαραγωγής γέννημα IVF. Αν έχω ξεχάσει κάτι να το προσθέσετε. Όχι, δεν νομίζω. Είμαστε OK. Ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλά να περνάτε. Τελευταίο και πολύ σημαντικό για τα ζευγάρια που δεν είναι έτοιμα ή για τις κοπέλες που δεν είναι έτοιμες. Mm-hmm. Υπάρχει τώρα η κατάψυξη οαρίων. Αυτό γιατί κακά τα ψέματα. Δεν είναι ότι τα ζευγάρια δεν είναι έτοιμα, γι' αυτό δεν προχωράνε νωρίς. Mm-hmm. Για αυτές τις κοπέλες υπάρχει κατάψυξη οαρίων, η οποία είναι κάτι που κάποιος πρέπει να το σκεφτεί σοβαρά,
αν αρχίσει, πλησιάζει τα 35 και νιώθει ότι στο άμεσο μέλλον, στους επόμενους 6 μήνες, ένα χρόνο, δεν θα είναι έτοιμη για παιδί. Για κοινωνικούς λόγους, γιατί δεν έχει βρει το τέρι της, γιατί η δουλειά της, γιατί οτιδήποτε. Επομένως υπάρχει και αυτή η μεγάλη ευκολία πλέον, η κατάπτυξη όριων. Πραγματικά οι πληροφορίες έρχονται η μία μετά την άλλη. Θα μπορούσαμε να κουβεντιάζουμε ώρες μαζί σας έτσι για να δίνουμε πολύτιμες πληροφορίες στα νέα ζευγάρια σε ό,τι έχει να κάνει με την ιατρική, με την τεχνολογία, με τις εξελίξεις, την απόκτηση ενός παιδιού, την εξωσωματική συγκεκριμένα για την οποία μιλούσαμε. Κύριε Μαντούδη, σας ευχαριστώ ιδιαιτέρως. Τα καλύτερα σας εύχομαι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ, κυρία Δουλγυράκη. Καλημέρα σας.